Έχει καταντήσει αδύνατο να μπει στα social media και να μην σου πεταχτεί κάποιος ή κάποια, αλλά συνήθως κάποιος, που να προσπαθεί να σε μάθει πώς να βγάλεις λεφτά. Πολλά λεφτά. Εκατομμύρια στο app σε σβήσε. Φυσικά, δεν θα σου πει το μυστικό τσάμπα, πρέπει να πληρώσεις για μαθήματα πλουτισμού. Γιατί πώς νομίζεις ότι έμαθαν οι περισσότεροι δισεκατομμυρίουχοι να βγάζουν λεφτά? Παίρνοντας μαθήματα για 100 ευρώ το μήνα από κάποιον influencer. Ένας δεύτερος τρόπος που το ίντερνετ προσπαθεί να σου διδάξει τα μυστικά του πλούτου είναι όταν οι ίδιοι οι πλούσιοι σου εξηγούν πώς το κάνουν. Σε αυτό το άφταστο βίντεο, για παράδειγμα, ο Χάρης Βαφιάς μας εξηγεί πώς να γίνεις εκατομμυρίουχος από την αυτιλία. Βασικά, είναι πανεύκολο. Ξεκινάς με το να σου αφήσει ο μπαμπάς σου μερικά πλοία και μετά κάνεις αυτά που λέει το βίντεο. Ήρθε λοιπόν η ώρα να μιλήσει και το Greekonomics για το θέμα. Μόνο που εδώ δεν θα μάθεις απλώς έναν τρόπο για το πώς να γίνεις πλούσιος. Θα σου πω και τους 5, γιατί μόνο 5 υπάρχουν και μάλιστα τους έχει καταγράψει λεπτομερώς η οικονομική επιστήμη εδώ και περίπου έναν αιώνα. Επιπλέον, θα εξηγήσω πώς και πότε λειτουργεί ο καθένας και το σημαντικότερο,